Σας guys, καλωσορίσατε στο tech account που έχω φτιάξει με έναν φίλο μου. Εδώ θα σας λέμε διάφορα PC, ας πούμε, αν θέλετε αυτό εδώ το PC που κάνει 1.300 ευρώ ή αυτό με το ή αυτό εδώ. Ας πούμε αυτό έχει μέσα μία. Για να σας κάνουμε μία στην αρχή. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει τα specs. Έχει έναν Ryzen 9 500 5900X, 32GB DDR4, είναι πολύ καλή και έχει 1TB για όλα τα games που θες, τις εφαρμογές. Έχει και το GeForce, έχει GeForce RTX 4060 που είναι μια πάρα πολύ καλή κάρτα γραφικών, θα μπορούσα να πω. Και δεν έχει no OS, δηλαδή δεν έχει λογισμικό, οπότε θα πρέπει να αγοράσεις, ας πούμε, διαφορετικά εδώ, να πας στο Scrooge και να γράψεις Windows 11 key και θα σου βγάλει εδώ διάφορα. Εσύ μπορείς να πάρεις όποια θες, ας πούμε μπορείς να πάρεις τα Pro. Και ναι, καλωσορίσατε στο tech μου account που έχω με ένα φίλο. Θα το κάνει tag. Βασικά το έχει και αυτό στο account, αλλά it is what it is.